Πάτα λίγο, πάτα. Πάτα γκάζι λίγο, ακουστεί από κάτω. Πάτα λίγο παραπάνω γκάζι, γιατί θέλουν ταχύτητα αυτά μάλλον. Λίγο. Δώσε λίγο παραπάνω ταχύτητα, Δήμο. Λίγο αριστερά πάνω. Πόσο μας έκανε ρε. Δώσε, δώσε γκάζι, Δήμο, δώσε. Δώσε, δώσε. Ωπα, πιο λίγο, πιο λίγο, πιο λίγο. Δώστηκα. Ωραία, μου είσαι και μας. Δώσε. Ωρε, γεμάτο ρε, γεμάτο είναι ρε. Απίστευτο ρε. Πρόσεχε, πρόσεχε, πρόσεχε. Εδώ θα χτυπήσει πάνω τώρα. Εσύ, είναι πράγματα μου, Ρε μα δεν θέλεις να μπεις και εσύ μέσα ρε. Δεν θέλεις να μπεις τώρα που μπουστά γάμο το. Έβρεξε το ρούχα μου. Δώσε λίγο κάτι λίγο. Λοιπόν θα στα στείλω YouTube με αυτά. Πολύ μυρίο αυτό Δεν συζητώ δεις. Δεις το μαγίνανε όλο. Μαλάκα τον κύξο ήθελα. Δώσε, δώσε αφήνουμε λίγο τα περάσουμε. Μη σταματάς από το μάτι μου γιατί γεμίζει μπροστά η... Ανάποδα, ανάποδα πάνε, ανάποδα, ανάποδα. Όχι ρε. Έχει γεμίσει εδώ. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Δεν φοβούνται τώρα να μην τα χτυπήσουμε ρε. Φοβούνται ρε γάμο το, απίστευτα Άμα πιάσει αυτό, Έλα τα